faz isso. Πες μου, πώς είναι δυνατόν? Πώς μπορούν να βγάζουν τέτοιους τίτλους έτσι, τις φωτογραφίες έτσι, πώς με κάνουν ρόμπα έτσι? Ηρέμησε, παιδάκι μου, ηρέμησε. Επίσημη πρεμιέρα ήταν, λογικό είναι να έχει φωτογράφους. Ναι, στην πρεμιέρα, όχι σε εστιατόριο. Είσαι πολύ γλυκό παιδί. Και από τη στιγμή που σε επιλογή του Δημήτρη, οφείλω κι εγώ να σε βλέπω στον άνθρωπό μου. Γι' αυτό θέλω να γίνουμε φίλες. Πάρε τώρα αυτά. Δεν έχω άλλα. Αλλά δανεικά στα δίνουν, ναι. Έλα, Αλεξία. Είσαι μεγάλη καρδιά, ρε Αλεξία. Μπράβο, ρε Αλεξία. Εσύ είσαι άνθρωπος. Όχι αυτή που μου πίνε το αίμα. Η Μαρούσκα. Θα τη σκίσω αυτήν όμως. Θα τη σκίσω. Έλα, σιγά τα αίματα. Ποια είσαι εσύ? Θα σε καταλαβαίνω. Σε ρωτάω ποια είσαι. Πώς σε λένε? Θα στον κοδούνο του σπιτιού μου. Πώς σε λένε? Πες μου. Τι κάνεις, παριστάνεις την υπηκοή ελευθερίου? Δεν παριστάνω καμία. Όποια θέλω είμαι. Άιτε παράτα μας, μην πάρω την αστυνομία τηλέφωνο. Τι είναι αυτά, ρε Σιγάνα, τη Ρεγκίνα, ε? Τι ξαφνικές αγάπες αυτές και γιατί πήγες από εκεί? Και γιατί μας κάλεσε για φαγητό το βράδυ, από πού και σπου? Συγγνώμη, είναι κακό που θέλω να γνωρίσω την κοπέλα του κολλητού μου. Την πλησιάσαμε τις καλύτερες προθέσεις, σε πληροφορώ. Ο Μάξιμος μου είπε ψέματα. Δεν πήγε ποτέ στη μονοβασία να βρει τη μητέρα μου. Μίλησα χθες μαζί της, μου τουρκίστηκε. Mm-hmm. Και από χθες δεν απαντάει στη τηλεφωνήματά μου. Δεν ήμουν στην Αθήνα. Μάλιστα. Και πού ήσουν? Στη μονοβασιά. Στη μάνα της Ρουμπίνης. Και? Έμαθα κάτι. Πίστεψέ με, δεν θέλεις να ξέρεις. Κοντά μου να τρελαθώ. Λέγε ρε, τι έμαθες στη μονοβασιά? Φίλε, έμαθα κάτι που... δεν ξέρω τι να κάνω, έτσι μου έρχεται να πάρω φόρα και να χτυπάω το κεφάλι μου στον τοίχο. Κάτσε ρε φίλε, τώρα θα με τρελάνεις. Τι είναι αυτό που μπορεί να έμαθες, δηλαδή από ποιον το έμαθες, από τη μάνα της Ρουμπίνης? Και όχι μόνο. Και όχι μόνο, μάλιστα. Βγάλε το από μέσα σου, αγόρι μου, ξεστομίσε το. Αλλιώς τι ήρθες μέχρι εδώ, α? Άμα δεν μπορείς να μου μιλήσεις, πες. Δεν ξέρω πώς να το πω, ρε φίλε. Ντρέπομαι. Ποιον ντρέπεσαι, ρε? Ποιον ντρέπεσαι, εμένα? Τον κόσμο όλο. Εγώ δεν είμαι όλος ο κόσμος, Μάξιμε. Έχουμε πει τέρατα μεταξύ μας. Λοιπόν, τι έγινε ξαφνικά, δεν με εμπιστεύεσαι? Δεν σε εμπιστευόμουν, δεν θα ήμουν εδώ αυτή τη στιγμή. Ωραία, λέγε λοιπόν. Θα σου πω. Αλλά θέλω να υποσχεθείς πως δεν θα το πεις πουθενά. Ακόμη και να σκοτωθούμε μεταξύ μας, εσύ, τάφα σου. Στο λόγο μου. Λέγεις, ακούω. Εγώ πάντως δεν μπορώ να πιστέψω ότι ο Μάξιμος δεν απαντάει σε τηλέφωνο από χθες. Παυλίνα, εδώ μου είπε ότι πήγε στη μητέρα μου, στη μονοβασιά, το καταλαβαίνεις? Βρε Ρούμπι μου, μήπως τα ψέματα τα λέει η μάνα σου και όχι ο Μάξιμος? Όχι, Παυλίνα. Μου ορκίστηκε. Δεν λέει ψέματα η μητέρα μου. Εντάξει. Πού πήγε, μπορείς να μου πεις? Πού πήγε? Ναι, αλλά και πάλι, ρε παιδί μου, θα σου έλεγε ένα τέτοιο ψέμα το οποίο μπορείς άνετα να το τσεκάρεις και μόνη σου. Δεν είναι τόσο χαζός ο Μάξιμος. Ναι. Αυτό λέω κι εγώ, το ξέρω. Γι' αυτό φοβάμαι, έχω τρομοκρατηθεί, Παυλίνα. Ναι, γιατί να έχεις τρομοκρατηθεί? Γιατί πιστεύεις ότι έχει βρει αλυγκόμενα, τι? Κοίτα, ο Μάξιμος το τελευταίο καιρό είναι πάρα πολύ γλυκός μαζί μου. Πράγμα που σημαίνει ότι πολλές φορές αυτό είναι και ένα δείγμα ενοχής. Μήπως λοιπόν έχει κάνει κάποια βλακεία και γι' αυτό το λόγο σαν ζημέλη για μένα? Ναι, κοίτα, εδώ που τα λέμε, ο Μάξιμος μας έχει δείξει ότι αντιδράει περίεργα κάτω από κάποιες συνθήκες. Αν θυμηθούμε και το σκηνικό που είχε γίνει πέρυσι με τον Πυρτό. Αυτά σκέφτομαι, καταλαβες? Αυτά σκέφτομαι. Μπορεί να είναι τη φωτογραφία με τον Πυρτό στο ίντερνετ. Και μπορεί από αντίδραση να πήγε με κάποια άλλη γυναίκα. Ναι, αλλά και πάλι κάτι δεν μου κολλάει εμένα.
Εντάξει, δεν θα σε έπαιρνε τηλέφωνο να σε ρωτήσει, να σου μιλήσει, να δει τι παίζεται, ρε παιδί μου. Τι θα πήγαινε κατευθείαν αύριο αλγόμενα. Πολύ κουφό, ρε Ρουμπί, αυτό. Μαύρα, παιδάκι μου. Μου έβγαλες την πίστη μέχρι να σε πείσω να έρθουμε να πιούμε ένα καφεδάκι παρέα. Σου είπα, Ηρώ, δεν έχω χρόνο, έχω πάρα πολύ δουλειά. Καλά, βρε Κατερίνα μου, κι εγώ δουλεύω, αλλά δεν κάνω έτσι. Τέλος πάντων, πες μου τώρα, τι γίνεται με το παιδί. Κάναμε δύο χειρουργία. Μέχρι την Αμερική φτάσαμε. Την Αμερική, Πώς, ρε παιδάκι μου, εννοώ με τι λεφτά, σε είχε παρατήσει κι άλλος. Πούλησα το σπίτι. Δηλαδή, δεν το πούλησα, το σκότωσα. Με την κρίση που υπάρχει τώρα στην Ελλάδα, τα κίνητα έχουν πέσει πάρα πολύ. Φαντάζομαι ότι με τα χρήματα που πήρα, δεν τα κατάφερα, δεν μου φτάσανε. Και τι έκανες, δανείστηκες? Ναι, δανείστηκα. Από μία φίλη. Της χρωστάω πάρα πολλά. Άσε, Ρώ μου, μην τα σκεφτόμαι. Λίγομαι. Εντάξει, παιδί μου. Εντάξει. Τώρα πες μου, εδώ τι κάνεις? Στην Κύπρο, πού δουλεύεις? Δουλεύω σε μια γαλακτοβιομηχανία. Της Ιωάννα Στεφάνου. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν, παιδάκι μου. Πόσο μικρός είναι ο κόσμος τελικά? Τι γνωρίζεις? Φυσικά και τι γνωρίζω. Το εστιατόριο στο οποίο δουλεύω είναι του Δημήτρη, του Χατζιανδρέου. Είναι κολλητός της. Έρχεται και τρώει συνέχεια στο μαγαζί. Ηρώση, παρακαλώ. Μην τυχόν και σου ξεφύγει τίποτα. Κανείς δεν ξέρει ότι έχω παιδί. Ήταν φανερό ότι ψάχνανε μια κοπέλα που να μην έχει οικογενειακές υποχρεώσεις. Σε παρακαλώ, μη σου ξεφύγει τίποτα. Εντάξει, παιδάκι μου, δεν πρόκειται να πω τίποτα, σου το υπόσχομαι. Η δασκάλα μου αρρώστησε και δεν ήρθε σήμερα. Ειδοποίησαν την κυρία Γιώτα και με έφερε σπίτι. Τρόμαξα. Νόμιζα ότι κάτι έγινε. Μαμά, σας είδα με τον Φίλιππο. Το παράθυρο. Ναι. Με πήγε σε μία δουλειά. Με τη μηχανή. Για να με εξυπηρετήσει. Και τώρα πρέπει να πάω πάνω να αλλάξω για να ξαναφύγω να πάω στο γραφείο. Τον αγαπάς. Δεν θέλεις πια να είσαι με τον μπαμπά? Αγάπη μου, δεν μπορώ να στα εξηγήσω όλα. Τον μπαμπά τον αγαπάω πάρα πολύ. Απλά καμιά φορά ανάμεσα σε ένα ζευγάρι δεν αρκεί μόνο αυτό. Δεν καταλαβαίνω. Είσαι μικρή, δεν χρειάζεται να τα καταλαβαίνεις όλα. Και τώρα στενοχωριέμαι που θα φύγω και θα σε αφήσω μόνη σου, αλλά όταν γυρίζω το απόγευμα, σου υπόσχομαι ότι θα κάνουμε ό,τι θέλεις. Εντάξει. Εντάξει. Τι λες, ρε φίλε, τώρα έχω μείνει άναυδος. Καταλαβαίνεις τώρα γιατί δεν μπορούσα να σου μιλήσω? Καλά δεν θα μάθει η Ρουμπίνη ότι είσαι τάπη μάνα της. Συνεννοηθήκαμε με τη Στέλλα να πει πως δεν πάτησα ποτέ μου το πόδι μου στη μονεβασιά. Και τι θα κάνεις, πως θα απομακρυνθείς? Δεν ξέρω. Πρέπει να βρω μια δικαιολογία. Όχι όμως αυτό. Δεν πρέπει να μάθει ποτέ η Ρουμπίνη αυτό το πράγμα. Χριστέ μου, τι να κάνω. Με έβαλε η Στέλλα και ορκίστηκα πως δεν πρόκειται να το μάθει ποτέ η Ρουμπίνη. Αυτό σου λέω, Δημήτρη. Αυτό που σου είπα τώρα, θα το πάρεις μαζί σου. Στον τάφο. Thank you.
Σουρούλα, γεια. Πώς πάει? Μια χαρά. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσω με την Ιωάννα Στεφάν. Είσαι έτοιμη να την αντιμετωπίσεις? Εντελώς. Ωραία. Ρουμπί, κόβω το κεφάλι μου ότι ο Μάξιμος δεν υπάρχει περίπτωση να έχει αλγόμενα. Είναι τρελός και παραγός με την πάρτι σου. Τι μου λες τώρα? Κύριε μου, είπε ψέματα. Γιατί δεν μου σηκώνει τα τηλέφωνα? Γιατί? Τι έγινε, κοριτσάκια? Τι κάνουμε? Βρε, καλώς τον και σε περιμέναμε. Καλά κάνουμε. Για πες τώρα εσύ, τι καλά νέα μας έχεις να μας πεις? Δεν είναι απλά καλά τα νέα. Είναι πάρα πολύ καλά. Ρουμπίν, έκανα μία κίνηση για τον όμιλο που ήξερα ότι είναι ρίσκο, αλλά τελικά κερδίσαμε αρκετά χρήματα. Έχεις άστρο, κορίτσι μου. Πραγματικά, η τύχη σε ακολουθεί. Όχι, είμαι τυχερή που σε έχω δίπλα μου, εννοείς. Και βασικά πρέπει να ευχαριστώ την Παυλίνα. Αυτά είναι. Εισπράττουμε και κανένα φιλάκι. Για πες τώρα εσύ, γιατί σε χάσαμε το τελευταίο καιρό. Έχω κι εγώ τα δικά μου. Αφού ξέρεις τώρα, ρε Παύλινα. Ναι. Λοιπόν, στο θέμα μας πρέπει να δουλέψουμε. Ρουμπίνη, θέλω κατευθυντήριες για τον όμιλο. Εκτός και αν μου υπογράψεις λευκή επιταγή. Ναι. Σε πιστεύομαι. Βασικά, είσαι πιο τιμίος άνθρωπος που έχω γνωρίσει. Καλά, πιο τιμίος από τον Φιλιππό. Πεθαίνεις, δεν βρίσκεις άλλο. Αυτά. Τι είναι, ρε παιδιά? Κατάλαβα. Κι οι τρεις είμαστε μέσα στο τρελό κέφι. Κατάλαβες. Πρέπει τώρα να βρω εγώ 10 χιλιάρικα. Είμαι Κυπρός, πού να βρω 10 χιλιάρικα? Πόσες 30 φίλες να κλάδεψω? Να ξεχρεώσω εσάς, την κάρτα, τι θα κάνω εγώ τώρα? Μην κάνεις έτσι, παιδί μου. Ο Θεός είναι μεγάλος, κάτι θα βρεθεί. Κάτι έχω ακούσει αυτό με το Θεό, ε. Είναι μεγάλος, δόξα τω Θεώ, έχει ο Θεός. Και ξέρεις τι, φίλε, ο Θεός πάντα έχει και εμείς μένουμε αρέστη. Τα πει, τα κρατάει όλα για την πάρτι του, να πούμε. Καταλάβες? Αλλά δεν φταίω εγώ, το μάτι φταίει. Λοιπόν, να σου πω, πάω να κάνω μπάγιο το Λέανδρο. Δεν αντέχω άλλο αυτό το πράγμα, να μην αναλαμβάνεις ποτέ τις ευθύνες σου και να τα ρίχνεις όλα στο κακό το μάτι. Γεια σας. Καλώς. Ήρθα να δω τον ανιψιό μου. Ναι. Αλεξία, πήγαινε κάνει μπάγιο το παιδί και φέρει το κάτω κούκλο. Να το δει η θεία του. Ποιος θα μου κάνει ένα καφέ? Εγώ και ο Ρώτας. Και τον Τάκο, να κάνεις ένα καφέ στην Ιωάννα. Τι έγινε? Πες ανέξω τα καράβια σου. Και να σου πω, θα καταλάβεις. Εσύ είσαι το κεφάλαιο και εγώ είμαι η εργατική τάξη. Α, μάλιστα. Πιάσαμε και την πολιτική τώρα. Ας το βάλει, μην το δίνει σημασία. Θα σου φτιάξω εγώ καφέ. Είναι... Κοίτα το πως είναι. Θα μου πεις τι έγινε. Δεν θα καταλάβεις. Μας χωρίζει ταξικό χάος. Άντε, λέγε. Ίσως να μπορώ να σε βοηθήσω. Δεν μπορείς να με βοηθήσεις. Υπάρχει ένα χάος ανάμεσά μας. Ωραία. Ζούσε μαζί με μια Ρωσίδα τη Μαρούσκα. Αυτή η Μαρούσκα που έκλεψε την πιστωτική του κάρτα, υφαίσωσε και τώρα ο κακομοίρης έχει να δουλεύει ένα χρόνο για να την ξεχρεώσει. Αλήθεια. Καλό πως την πάτησες έτσι. Και σαν τις νοιάζει. Εσύ είσαι το κεφάλαιο και εγώ μια αστική τάξη. Και να δεις, είσαι ανώριμος, αφελής, αλλά έχεις και μια πλευρά. Δεν έχω καταλάβει ακόμα γιατί είναι καλή, αλλά είναι καλή, έχεις καλή καρδιά. Γι' αυτό και το κεφάλαιο αποφάσισε να σε βοηθήσει. Πόσα λεφτά είναι? 10 χιλιάδες. Α, τόσο καλά. Σε φέσω σε άγρια η κυρία, ε. Λοιπόν, αυτό είναι από το κεφάλαιο που δεν έχει αισθήματα. Wow.
Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα, τώρα που σ' ακούω. Τι κάνεις, πώς ξύπνησες σήμερα? Πολύ καλά. Περάσαμε ωραία χθες με την Ιωάννα, ε. Μ' αρέσει που αποδέχονται οι φίλοι σου. Να σου πω, να σου πάρω μετά γιατί έχω κόσμο. Έγινε, πάρε, θα περιμένω. Άντε, φυλάκια. Εδώ είστε. Φίλε, αν με πιάσει από τη μύτη, θα σκάσω. Έλα, τι έγινε. Γράφουμε από πει αύριο. Γράφουμε αύριο μαζί. Κουβί, χτες έγραψα με αυτή την τρελή. Δεν πάει καλά αυτή, δεν είναι καλά. Έλα, τρελή, ρε, την ηρώ. Ναι, στα πήγαμε μια χαρά, ήταν κολλητή. Ρε, άλλαζε τα ρούχα. Δεν τη άρεσε το μακιγιάζ, δεν τη άρεσε αν τα μαλλιά τη. Στο συνεργείο ζητούσε υπερορία τσάμπα. Τι θες τώρα, ε? Εσύ δεν ήθελες να κάνεις γύρισμα με την Ηρώ? Πώς τη φαντάστηκες την Ηρώ στο γύρισμα, πρόβατο? Αφού ξέρεις ότι πάντα θέλει να γίνονται όλα με τον τρόπο της, τι να κάνω. Ρε, μέχρι πέρυσι, πότε, μέχρι πέρυσι, μέχρι χτες, δεν την ήξερε η μάνα της. Έτσι. Τώρα τι μας το παίζει η TV Persona. Έτσι είναι, Κωστάκη, δεν τα ξέρεις αυτά. Έτσι πας μπροστά. Πρέπει να έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και να ξέρεις την αξία σου. Ξέρεις την αξία της Ηρώς? Εγώ δεν την ξέρω. Δεν την ξέρεις, ε? Εγώ ξέρω πάντως ότι από τότε που ήρθε η Ηρώ, το μαγαζί πήρε 100% τα πάνω του. Οκ, okay. Και μην κοιτάς που τσακωνόμαστε καμιά φορά για το μενού. Άλλο αυτό. Και όσο για την εκπομπή, μην τα πω εγώ. Μιλάνε τα νούμερα. Ηρώ. Άντε, επιτέλους. Επιτέλους, πλησιάζει μεγάλη μέρα. Τώρα να σου πω πως δεν έχω αγωνία, θα σου πω ψέματα. Να ηρεμήσεις. Θέλω να έχεις το ηθικό ψηλά. Διονύση, τόσο καιρό εδώ μέσα, στα τάρταρα είναι το ηθικό μου. Έχουμε όλα τα ηχέγγυα για να βγεις από εδώ μέσα. Μεθαύριο τελειώνουμε. Κάνε λίγο ακόμα υπομονή και θα πας στο σπίτι σου. Καλημέρα. Καλημέρα. Σου ακύρωσα το ραντεβού που μου είδες για σήμερα. Σε καλά. Συμβαίνει κάτι? Όλα καλά. Ρουμπίνη, δεν θα απαντήσεις? Όχι. Δεν απαντάει. Άσε μήνυμα. Κι άλλο. Κι άλλο. Μπορεί κάτι να γίνει και να χάσει και τα προηγούμενα. Παρακαλώ, αφήστε το μήνυμά σας μετά το χαρακτηριστικό ήχο. Έλα, Μάξιμε. Σε παρακαλώ πολύ. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Μίλησα μαζί με τη μητέρα μου, δεν πήγες ποτέ στη μονεμβασιά μου. Είπες ψέματα. Πού είσαι? Τι συμβαίνει? Ανησυχώ, το καταλαβαίνεις? Πάρε μόνος το ακούσεις αμέσως. Γεια. Αν τηλεφωνήσει η Ρουμπίνη στο σταθερό να της πεις πως δεν είμαι εδώ. Οκ. Του φέρε τώρα πάλι. Τον αγαπάει πολύ η θεία του. Αφού ο Λέανδρος είναι το μοναδικό κομμάτι που συνδέει την Ιωάννα με την αδερφή της. Πάντως εγώ δεν νομίζω ότι το έκανε από την καλή της την καρδιά, ε? Μάλλον από τύψεις το έκανε, κυρία Ιωάννα. Εσύ να πάνε να ανάψεις ένα κέρι, σούφιξε σήμερα. Τι λέτε, παιδιά, δεν καταλαβαίνω. Τα 10.000 που χρωστούσε ο Μεσχέ από εδώ, στην κάρτα, του τα έδωσε η Ιωάννα, μέσω πιταγής. Έλα ρε κολόφαρδε. Πω, πρέπει να την πέτυχε στην καλή της τη μέρα. Πα, την πέτυχα μάλλον στη μέρα που είχε τύψεις, ε? Που ήθελε να δώσει, να κάνει μια βαθοεργία, βράδερφε. Άντε πάλι το ψώνιο από εδώ, την είδε detective, μη σάφηρε. Ναι, όχι. Άμα το σκεφτείς καλά, έτσι είναι. Πώς κάνουμε καμιά φορά που θέλουμε να δώσουμε? Όταν πεθάνει ένας δικός μας άνθρωπος, λέμε θα δώσω αυτά σε ένα ίδρυμα. Να συγχωρεθούν τα πεθαμένα του. Δεν βρήκε το ίδρυμα, βρήκε έναν εκπρόσωπο της εργατικής τάξης και έδωσε ένα χι ποσό. Αυτό εννοώ. Ναι, ρε, ήθελε η Ιωάννα να κάνει αγαθοεργία και διάλεξε σένα.
Παιδιά, άμα το αναλύσουμε φροηδικά, όλοι αυτοί οι μεγάλοι ψυχαναλυτές, επιστήμονες, ψυχοσυνθέτες και ψυχολόγοι, αυτό λένε. Ότι οι τύψεις είναι μια ενέργεια που... Τέλος πάντων, καταλάβατε. Δεν είναι. Εντάξει, τέλος πάντων. Καταλάβατε. Τα λένε κάπως, αλλά έτσι. Τι λέει. Εντάξει, δεν μπορούσα να το διατυπώσω, δεν σημαίνει ότι δεν έχω δίκιο. Εντάξει, μάτια μου, εντάξει, δεν είναι. Περάστε. Έλα, Κατερίνα, μου παίρνω. Ευχαριστώ. Τι έγινε, τι κάνει ο ανησυχός σου? Ανησυχήσα πολύ χθες. Είναι καλύτερα. Ευχαριστώ που ρωτάτε. Ξέρεις, έχω κι εγώ έναν ανησυχό, τον οποίο αγαπώ πάρα πολύ και σε καταλαβαίνω. Με τον detective τι έγινε, έμαθες τίποτα? Ναι, όλα μια χαρά. Έχει εντοπίσει αυτή που ψάχναμε την Ευδοκία Ελευθερίου. Εδώ είναι η ηλεκτρισία της, ορίστε. Ωραία. Τι σου είπε για αυτήν, τι καπνοφουμάρει? Είναι, λέει, αδίστακτη και επικίνδυνη. Θέλω να του πεις να συνεχίσει την έρευνα. Δεν με νοιάζει πόσο θα στοιχήσει. Θέλω να μάθω με ποιους έρχεται σε επαφή αυτή η γυναίκα. Το έχω τονίσει. Θα συνεχίσει την έρευνα. Είναι ο καλύτερος που υπάρχει στην αγορά. Το έχω ψάξει. Σε ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ξέρεις πως η συνεργασία μας μου είναι πολύτιμη. Και εμένα. Και εμένα μου πολύτιμη. Κατάλαβες, φίλε? Έχει πάρει πολύ αέρα και κάποιος πρέπει να της τον κόψει. Έλα ρε Κώστα, με ζάλισες τώρα. Κάνε παιχνίδι μόνος σου. Τι σκηνοθέτης είσαι? Έλα ρε Κινά. Τι κάνεις, καλά? Να πάμε βόλτα? Οκ. Οκ, έρχομαι, λέγει. Λοιπόν, εγώ πρέπει να φύγω. Φεύγω. Τα λέμε αύριο στο στούντιο. Λοιπόν, και κοίτα να τα βρεις με την ιερότερα, εντάξει? Άντε, άντε, μεγάλα παιδιά είστε. Τι έγινε, Κωστάκη? Καλά, εδώ βλέπω το... Με έθαβες το Δημήτρη? Εγώ. Σιγά, παιδάκι μου, σιγά. Θα πνιγείς. Να σου φέρω λίγο νεράκι? Όχι, με, οκ. Και γιατί αντί να κάνεις τα παράπονα σου σε μένα, κάθεσαι και λες στο Δημήτρη ότι εμποδίζω τη δουλειά σου και ότι καθυστερώ το γύρισμα? Εγώ. Καμία σχέση. Κάποιο λάθος κάνεις. Εγώ δεν έλεγα τίποτα. Κώστα! Πρόσεξε πολύ καλά, ε. Δεν θα με βγάλεις εμένα και τρελή. Λοιπόν, είχα κρυφτεί και σε άκουσα. Πρόσεξε πάρα πολύ, Κακομοίρη, ε. Γιατί τα έχεις πάρει από μένα και σου ακουμπάω κανονικά όσα λεφτά παίρνω. Και μην ξανακούσω ότι με θάβεις, γιατί θα σε δώσω κανονικά και στο Δημήτρη και στο κανάλι. Συνεννοηθήκαμε? Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Είχα νεύρα. Και εντάξει, ρε Ρωμού, είμαι σκηνοθέτης. Να μην επιβληθώ λίγο, να φανώ κι εγώ έτσι κάπως. Καταλαβες? Ακού να σου πω. Ακούω. Εγώ είμαι αυτή που εκτίθεμαι. Εντάξει? Και όχι εσύ. Εσένα δεν σε ξέρει κανένας. Και άμα θέλεις να μου το παίζεις και γκράντε σκηνοθέτης, την ώρα που θα μαγειρεύω, θέλω να έχω πλάνα στην κατσαρόλα. Εντάξει? Και όχι στα μούτρα μου. Για να ξέρει ο κόσμος πώς μαγειρεύεται το φαγητό. Που μου κάνεις ότι ξέρεις και τη δουλειά σου. Συνεννοηθήκαμε? Βέβαια. Και είναι αλήθεια. Είδες? Είδες πόσο γλυκός μπορείς να γίνεις όταν θέλεις, ε? Εμείς οι δύο έχουμε να κερδίσουμε πάρα πολλά άμα συνεργαστούμε, ε? Συμφωνεί? Μάλιστα. Α. Έτσι σε θέλω. Πάω τώρα. Ναι, γεια σου, Ισμήνη. Η Ρουμπίνη είμαι, τι κάνεις? Τι κάνεις, Ρουμπίνη? Σε χάσαμε. Ναι, έχω χαθεί λιγάκι εδώ πέρα με τις δουλειές του διαφημιστικού γραφείου. Ξέρεις, τριχάματα. Παίρνει τηλέφωνο το Μάξιμο στο κινητό του, αλλά το έχει κλειστό. Μου τον δίνεις, παρακαλώ πολύ? Λυπάμαι, αλλά δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Είναι στην Κύπρο όμως? Όχι, βασικά έχει φύγει για ένα ταξίδι.
Δεν μου είπε λεπτομέρειες, είναι προσωπικό το θέμα. Α, μάλιστα. Ισμήνη μου, σε παρακαλώ πολύ. Όταν μιλήσεις μαζί του, μπορείς σε παρακαλώ πολύ να του πεις ότι τον ψάχνω. Πρέπει να μιλήσουμε επιγόντως. Εντάξει. Ευχαριστώ. Έλα, γεια. Τι? Είναι εκτός Κύπρου. Καλά, και εντός να ήταν. Αν δεν ήθελε να σου μιλήσει, είχαμε δεν τον κάλυπτε, Ισμήνη. Μα γιατί να μην θέλει να μου μιλήσει, γιατί? Γιατί? Πάντως είμαστε σε καλό δρόμο. Ο detective λέει ότι είναι στα ίχνη της Ελευθερίου. Ο δικηγόρος θεωρεί ότι σύντομα το θέμα θα λυθεί. Άντε μακάρι, τι να πω. Μιχαήλ, θέλεις να έρθεις αύριο να δεις τα γραφεία που έχουν γίνει πολύ ωραία? Και να δεις και τα μπαλκόνια που τα έχει κάνει ο Ηρόδοτος σαν ζούγκλα με τα φυτά του. Και ο Ηρόδοτος τι κάνει εκεί πέρα, τον πηδικό? Έλα, πήγαινε μια ώρα αργότερα στο εργοστάσιο και έλα να πάμε μαζί. Εντάξει, εντάξει. Άμα μου το ζητάς έτσι, μπορώ να σου αρνηθώ κάτι? Δεν μπορώ, τίποτα. Ούτε καν τον Ηρόδοτο. Να σου πω, μήπως τελικά μας ταιριάζει να είμαστε εγκόμενοι? Χωρίς υποχρεώσεις, ρε παιδί μου, χωρίς παιδιά, χωρίς σκυλιά, χωρίς γατιά. Συγγνώμη για να καταλάβω. Αυτό το λες εσύ? Εσύ λες να είμαστε γκόμενοι για πάντα? Εντάξει, ρε παιδί μου, παραδέχομαι την ήττα μου. Μπορεί άλλα να έλεγα ότι θέλω και άλλα τελικά να μου ταιριάζουν, ξέρω εγώ. Θυμάσαι την έβρα είχα στην εγκυμοσύνη? Θα θέλεις να το ξαναζήσεις δηλαδή όλο αυτό? Ωραία μου. Μαζί σου θέλω να ζήσω όλα τα στάδια ενός φυσιολογικού ζευγαριού. Όλα. Ναι. Και ένα φυσιολογικό ζευγάρι, ξέρεις, πάει βόλτες, πάει διακοπές, παράπονο. Το πιάσα. Ωραία λοιπόν. Το Σαββατοκύριακο πάμε μια τεράστια βόλτα με το μωρό μου. Ρουμπίνι. Έλα Ρουμπίνι μου. Τι τώρα? Μαγείρεψες? Οκ. Η Ρουμπίνι λέει αν θέλουμε να πάμε από το σπίτι της να φάμε. Έχει μαγειρέψει, είναι μόνη της. Θέλει. Σήκω. Πήγαμε. Αρκετά κλειστήκαμε μέσα. Έλα, έλα. Δίσου και πάμε. Με πνίξεις, ρε. Τέλειο, τέλειο. Μου είχε σπάσει τη μύτη αυτό το φαΐ. Ναι, έχει γίνει μουρλιά θα γλύφουν και τα δάχτυλά τους. Λοιπόν, α, Σαμ, σε παρακαλώ πολύ αν μπορείς να πας να στρώσεις 4 σερβίτσια, θα κάτσεις και εσύ να πας μαζί μας. Κυρία, δεν μπορώ σήμερα. Πρέπει να πάω να δω μια φίλη. Χώρισε και περνάει δύσκολα. Α, καλά. Εντάξει, οκ. Ευχαριστώ. Πώς ήρθες τόσο νωρίς?
Δεν είχα δουλειά στο εργοστάσιο και είπα να πάω στο σπίτι μου να ξεκουραστώ λίγο. Εσύ, τι έχεις? Πολλά και διάφορα. Και τα ξέρεις όλα, δεν έγινε κάτι καινούριο. Θες να πάμε στο Δημήτρη να φάμε? Βαριέμαι να βγω. Λοιπόν, οι δουλειές πώς πήγανε στην Αθήνα? Χαλιά. Έχασες λεφτά? Πάστο. Δεν θέλω να το συζητήσω. Θες να σε αφήσω μόνο σου? Όχι. Θέλω να μείνεις εδώ μαζί μου, να παραγγείλουμε πίτσες και να παίξουμε μια παρτίδα σκάκι. Τι λες? Τι έχεις? Τις μαύρες μου. Θα με αντέξεις? Λέμε, δεν απαντάει στο τηλέφωνο. Του έχει στείλει 100 μηνύματα. Και η Σμήνη λέει ότι είναι εκτός Κύπρου. Καλά, συγγνώμη, γιατί τα κάνει αυτό? Έχετε τσακωθεί? Νιώθω λίγο άσχημα να συζητάω μαζί σου για το θέμα του Μάξιμου ανοιχτά. Δουλεύεις για την Ιωάννα. Δεν θέλω να σε φέρω σε δύσκολη θέση. Κοίταξε, Ρουμίνη. Είναι πλέον κοινό μυστικό ότι τα έχετε ξαναβρει. Δεν μου λες κάτι καινούριο? Ρε αγάπη, γιατί δεν μπαίνεις στην Ιωάννα να τη ρωτήσεις αν είναι καλά ο Μάξιμος? Γιατί νομίζω ότι η Σμήνη λέει ψέματα. Όπα, κορίτσια, με συγχωρείτε, αλλά εμένα δεν μου αρέσουν καθόλου αυτά τα πράγματα. Τα θεωρώ κατηνίστικα. Άλλο να γνωρίζω και να μην καρφώνω και άλλο να με βάζετε στη μέση. Όλα και όλα. Καταπληκτικό το φαγητό σου, Ρουμπίνη. Μπράβο. Εντάξει, είναι απίστευτος ο Μέλ Μπρουκς, δεν είναι αυτός? Απίστευτος. Στο Φραγκενστάιν Τζούνιορ ήταν απίστευτος. Λέμε, είχα πάει στο Λονδίνο και πήγα στο το μουσείο της Τισόρ. Και τον μιλάνε εκεί όπως είναι στην ταινία. Με την καμπούρα και τα μάγια. Τα καμπούρα. Καμπούρα. Τα καμπούρα. Καμπούρα, παιδί μου. Καμπούρα. Τι τέλειο που είναι τώρα το μουσείο της Τισόρ. Πώς θα θέλω να ξαναπάω. Αλήθεια, θα τον ξαναπάς? Πάμε τα ξένα. Εγώ μπορώ να το κανονίσω μια εβδομάδα να λείψω. Εσύ μπορείς? Αλήθεια, το λες? Πες μου να ξέρω, άμα είναι να την πάρω τηλέφωνο, να την ειδοποιήσω την κοπέλα. Δηλαδή, να το κλείσω, δεν μου το γυρίσει τελευταία στιγμή? Όχι. Δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Δεν είσαι τέτοιος άνθρωπος. Και δεν μου λες, κοριτσάκι, τι άνθρωπος είσαι εσύ? Σ' αγαπώ. Κι εγώ. Συγγνώμη που ήρθα έτσι, αλλά το κινητό σου είναι κλειστό και το σταθερό σου δεν το ξέρω. Τι συγγνώμη, μωρέ, πάλι καλά που ήρθες. Κάτσε. Να σε πάω να φας? Όχι, σε ευχαριστώ, μόλις έφαγα. Έλα, έλα, μια μπουκιά. Ίσα για παρέα. Εντάξει, για παρέα. Σε ευχαριστώ. Η Αθηνά πήγε σε μια φίλη της και έτσι βρήκα την ευκαιρία να έρθω. Δηλαδή, αν ήταν σπίτι η Αθηνά, δεν θα μπορούσε να της πεις ότι πάω στο Σάββα? Έτσι, ρε παιδί μου, να παίξουμε ένα ταυλάκι. Θα μπορούσα. Αλλά αν ήταν η γυναίκα μου σπίτι, θα καθόμουν μαζί της. Κουμάντο στο σπίτι κάνει η Αθηνά, ε? Πάντα οι γυναίκες δεν είναι αρχηγοί στο σπίτι? Ναι, αλλά το φαντάστηκα λίγο διαφορετικά με σας. Δεν μου πες, τι εντύπωση σου έχει κάνει? Πολύ καλή. Όμορφη, έξυπνη. Καλή οικοδέσποινα. Ενδιαφέρουσα προσωπικότητα.
αλλά κατάλαβα ότι πρέπει να έχετε κάποιο θέμα. Θέλεις να μου μιλήσεις λίγο γι' αυτό? Όχι, Σάβα. Δεν μπορώ. Καλώς τα όμορφα τα παλικάρια. Πώς και από εδώ μόνος, πού είναι η κουκλάρα που κυκλοφοράς? Ηρώ, κοίτα. Αν θες να είμαστε φίλοι, να σε ενημερώσω για κάτι. Σαν άνθρωπος, δεν μ' αρέσει να συζητάω για τα προσωπικά μου. Καλά, δεν σε ρώτησα και τίποτα σοβαρό. Τα άλλα τα ξέρω. Είναι παντρεμένη και σε παιδεύει. Πού το ξέρεις εσύ ότι με παιδεύει? Πώς! Ένα παλικάρι σαν τα κρύα τα νερά, αντί να τα έχει με μια κανονική κοπέλα, να βγαίνει και να σέρνεται με μια παντρεμένη, χάθηκαν οι ελεύθερες. Να σου πω, να σου βρω εγώ μια που είμαι μανούλα σε αυτά. Ηρώ, το μόνο που θέλω από σένα να μου φέρεις μια μακαρονάδα, γιατί πεινάω πολύ. Τα υπόλοιπα κομμένα, αν θες να τα πάμε καλά. Καλά, μη βαράς, αλλά σκέψου το αυτό που σου είπα. Είναι κρίμα να σε σέρνει από τη μύτη μια παντρεμένη. Αν δεν είσαι δική μου και ανήκεις σε αυτόν, μη με πέσεις, σε παρακαλώ. Μονός. Ορίστε. Λέω, ήρθα να φάω. Σε είδα μόνο και είπα μήπως να κάνουμε παρέα. Έχω παρέα. Τι έγινε, τι ήθελε αυτή? Δεν πάμε καλά, μου την έπεσε χύμα. Είδες βρε παιδάκι μου, αφού το έχεις, όποιαν θες έχεις έτσι και σφυρίξεις. Οκ, εντάξει, να. Απλά είμαι μονογαμικός. Ωραία, και έτσι να παραμείνεις, να έχουμε έναν πιστό για δείγμα. Αλλά βρες μια ελεύθερη κοπέλα, ακούς? Ηρώ, από σένα θέλω μόνο να μεταΐσεις. Τα υπόλοιπα εντάξει, τα ελέγχω. Το έχουμε? Το έχουμε. Πάω. Καλά ρε αγάπη μου. Δεν τη βλέπεις πως είναι? Σιγά κιόλας, δεν είναι τόσο μεγάλο θέμα να πάρεις τηλέφωνο την Ιωάννα. Να μάθουμε τουλάχιστον ότι ο Μάξιμος είναι καλά. Μίλα και εσύ ρε Ρουμπί. Κύριε Μιχαήλ, δεν θα σε έβαζε σε αυτή τη διαδικασία. Ούτε θέλω να σε φέρω σε δύσκολη θέση, αλλά ανησυχώ για το Μάξιμο. Είναι ανάγκη, ανησυχώ πολύ, ανησυχώ μήπως έχει πάθει κάτι. Ρε κορίτσια, αν είχε πάθει κάτι θα το είχαμε μάθει. Τα κακά νέα μαθαίνονται γρήγορα. Μιχαήλ, μου σου πας πολύ τα νεύρα τώρα, έτσι? Ένα τηλέφωνο σου ζητήσαμε να κάνεις και σιγά το πράγμα πια. Εντάξει, εντάξει. Οκ. Θα το κάνω. Έλα, Ιώνα. Τι κάνεις, με συγχωρείς για το ακατάλληλο της ώρας? Εντάξει, Μιχαήλ, δεν είναι και τόσο αργά. Τι συμβαίνει? Όχι, όχι, τίποτα δεν συμβαίνει. Απλά να θυμήθηκα ότι αύριο έχουμε να κάνουμε κάποιες πληρωμές και σκέφτηκα μήπως σου έχει τελειώσει το μπλοκ των επιταγών σου. Όχι, έχω ακόμα. Αλλά σε ευχαριστώ που μου το θύμισες. Τίποτα. Εσύ όλα καλά? Ο Μάξιμος γύρισε από την Αθήνα? Ναι, εδώ είναι. Κοιμάται. Α, οκ. Χαιρετίσματα να του δώσεις. Εντάξει, Ιωάννα. Καλό σου βράδυ. Είναι στο σπίτι και κοιμάται. Χα! Τι σου έλεγα εγώ? Για κάποιο λόγο μου σίγουρη ότι δεν είχε φύγει από την Κύπρο. Και για ποιο λόγο μου λένε ψέματα? Τι έχει συμβεί? Thank you.
Καλημέρα. Καλημέρα και σε σένα. Θα σε δω σήμερα. Ναι. Μου έχεις λείψει. Θες σε στείλει μια δικιά μου. Τον ακολούθησε. Πήγε σε ένα εστιατόριο και έφαγε μόνος του. Του την έπεσε κανονικά. Και ο τύπος την έφτισε. Δεν μπορώ να πιάσουμε τίποτα. Είναι πολύ πιστός. Το κερατό μου μέσα. Τι δηλαδή από πουθενά δεν μπορώ να το πιάσουμε αυτό το καθήκη. Όχι. Σκέψου κάτι άλλο. Μαρία, σε αγαπάω. Μόνο εσένα θέλω. Καμία άλλη. Ξέρω, δεν είναι εύκολο να το πιστέψεις. Έχεις την παλιά μου εικόνα. Όχι, αγάπη μου. Σε πιστεύω πια. Χαίρετε! Καλημέρα, καλώς τους. Τι έγινε, Μιχάλη? Σε έπεισε να έρθεις. Δεν μπορούσα να το αποφύγω. Δεν γινόταν, έπρεπε να δω τα καινούργια φυτά που σας έχει βάλει ο Ηρόδοτος. Αν δεν ερχόμουν, θα είχαμε θέμα κανένα μήνα, βλέπω. Εντάξει, μέσα δεν έχει πολλά, γιατί όπως ξέρεις, μας κλέβει το οξυγόνο. Αλλά αν σου δείξω τον μπαλκόνι, θα τρελαθείς. Έλα, πάμε, πάμε να σου το δείξω τώρα. Έλα, πάμε, πάμε. Γεια σας. Έφερα φρέσκες τυρόπιτες. Τι κάνεις? Είμαι ο Πέτρος. Δεν ξέρω αν με θυμάσαι. Έχουμε γνωριστεί στο νοσοκομείο τότε με την αδελφή μου. Α, ναι. Ναι, σε θυμάμαι. Τι κάνεις, είσαι καλά? Καλά είμαι. Να βάλω καφέ, γιατί οι τυρόπιτες δεν τρώγονται έτσι. Δεν θα καθίσω πολύ. Απλώς πέρναγα και είπα να πω μια καλή μέρα. Okay. Ρουμπίνη, ξέρεις να πάμε στο λεπτό μου σε μια άλλη παράσταση που σκίζει? Ναι, θα δούμε. Βασικά θα τηλεφωνηθούμε. Ξέρεις, έχουμε λίγη δουλειά τώρα εδώ στο γραφείο και είναι λίγο κάπως. Ναι, καταλαβαίνω. Εντάξει, οπότε μπορέσεις. Εγώ να πηγαίνω. Έχω πρόβα για την κατάσταση. Χάρηκα. Γεια, ευχαριστούμε για τις τυρόπιτες, Μέτρο. Ευχαριστώ. Καλά, συγγνώμη, δεν ξέρω αν το καταλάβες, αλλά ο δίκος σου την πέφτει κανονικότατα, έτσι. Διακριτικά μεν, αλλά δεν κρύβεται. Μιχαήλ, πραγματικά να χαρείς, δεν έχω καμία όρεξη. Είμαι χάλια μου όλα αυτά που γίνονται με το Μάξιμο. Να σου πω, γιατί δεν πας να κάνεις ντου στο εργοστάσιο του, να τον ξεπροστιάσεις κιόλας μιας που ξέρεις ότι σου λέει ψέματα. Όντως, αυτό θα κάνω. Λοιπόν, Μιχαήλ, συγγνώμη για την αναστάτωση. Πρέπει να κάνω μόνο το εσύ εδώ. Don't worry. Λοιπόν, πάω. Γεια σας. Bye. Αχ. Το γραφείο μου δεν είναι αυτό, αλλά και αυτό καλό είναι. Λίγο μικρό. Σου πάει. Θε. Θέλετε. Είσαι Ευδοκία Ελευθερίου. Ναι. Εσείς ποια είστε? Ιωάννα Στεφάνου. Η αδερφή της Βίκη Στεφάνου. Ποια είναι αυτή? Δεν την ξέρω. Όχι σε μένα αυτά. Καλημέρα. Καλημέρα. Ρόδοτε και άλλη γλάστρα, δηλαδή πόσες πια, πόσες? Κοίταξε, η Ρουμπίνη μου είπε βάλε γλάστρες. Μη μασάς, λέω να βάλω πολλές. Βάζε, μου λέει γλάστρες, μην καταλαβαίνεις τίποτα. Ναι, στο τέλος δεν μπορούμε να αναπνεύσουμε όμως, βρε Ρόδοτε, εδώ μέσα. Εντάξει, μωρέ, ωραίες είναι οι γλάστρουλες. Καλές. Ήθελα να σου πω ότι, ναι, είσαι πολύ όμορφη. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Δεν μπορώ να πω κι εγώ, με τα κοπλιμέντα το έχεις, Ναι, και να σου εξομολογηθώ και κάτι άλλο. Είσαι μια γυναίκα που πραγματικά ερωτεύτηκα. Βασικά, είσαι η μόνη που ερωτεύτηκα. Τι κάνεις, κύριε Ηλίθιε?
στην Κύπρο. Από προχθές σε παίρνω τηλέφωνο και δεν μου απαντάς τηλέφωνα. Γιατί? Γιατί, Μάξιμα? Γιατί μου πεις ψέματα ότι πήγες στη μοναδοσία στη μητέρα μου? Γιατί? Δεν σε θέλω άλλο, Ροντίνη. Τελειώσαμε. Τι? Τι είπες? Γιατί μου είπες ψέματα ότι πήγες στη μητέρα μου στη μονοβασιά? Πες μου, γιατί? Σε μη ήσυχο. Δεν σου χρωστάω καμία εξήγηση, απλά μου τελείωσε. Όχι, δεν μπορεί. Κάτι συνέβη. Σε παρακαλώ πολύ, εξήγησέ μου τι συνέβη. Μη μου λες πως δεν γνώριζες την αδερφή μου. Αυτά, όχι σε μένα. Πες μου όλη την αλήθεια, γιατί θα σε θάψω ζωντανή, δεν με ξέρεις καλά. Κυρία μου, δεν σας ξέρω και δεν καταλαβαίνω για ποιο πράγμα μιλάτε. Βρήκα το όνομά σου, Ευδοκία, και δίπλα ένα ποσό 50.000 ευρώ στο τάμπλετ της αδερφής μου, η οποία πέθανε πρόσφατα. Καλημέρα. Τυπούσα από μπροστά, αλλά δεν ακούγες, έτσι είπα να έρθω από πίσω. Γεια σου, Πέτρο. Έλα, κάθισε. Αυτό είναι για σένα. Ευχαριστώ πολύ. Έμαθα από τον Πέτρο ότι ο Μάξιμος έχει κρυφή σχέση με τη Ρουμπίνη. Φίλιππε, όσο και να σ' αγαπάω, ο Αντρέας θέλω να βγει από τη φυλακή. Δεν του αξίζει να είναι μέσα. Μαριά, θα με κάνεις να ανοίξω το στόμα μου και να σου πω πράγματα που ξέρω για τον Αντρέα και ράματα που έχω για τη γούνα του και μετά θα μου πεις εσύ αν του αξίζει να είναι μέσα στη φυλακή ή έξω. Το μοναδικό νέο που είχαμε είναι ότι αυτή η Ευδοκία Ελευθερίου επισκέπτεται κάποιον Αντρέα στις φυλακές. Αντρέα, τι Αντρέα, έχουμε κάποιο άλλο στοιχείο? Ναι, ότι αυτός πυροβόλησε μια θεά κοπέλα, ενώ στόχευε να πυροβολήσει τη γυναίκα του και τον εραστή της.